Dragon. Really. Γεια σας gamers, δεν Gamer εδώ και αυτό είναι το δεύτερο part of LOL. Θέλει να πάμε Dragon. Εντάξει, πάμε. Πάμε. Σε λίγο. Κάτσε να φάω αυτόν τον νου. Ναι, Πρέπει να πάρω το turret. δεν τον έχω. Δεν έχω και ούλτη να τους Μην κάσω. πας! So easy! Τώρα πήγαινε, πήγαινε. Α, να του κλέψουμε τα κιλάκια. Μην πας! Έχω ούλτη. Ο Βάρος παίζει να είναι κοντά σου. Ψάξε με στα χόρτα. Δεν μπορώ να φύγω, γαμώ την ταχύτητά σου. Θα τον κάνω report, μαλάκα, δεν μπορώ. Όταν σου λέω εγώ μην πας, Δεν πήγα. και τότε μετά γιατί πήγες. Και τίποτα μου ερχότανε. Θα σε έφευγες. Μην έμενες καν. Δεν μπορούσα να μείνω. Είναι πανγρήγορος. Πρέπει να βάλω μπότες. Ακόμα δεν έχεις βγάλει μπότες. Really. Έχω βγάλει άλλα πράγματα. Really. Συνέχεια αυτά δεν σε έχω βγάλει. Δεν μπορώ. Είσαι ψόφιος. Βασικά μπορώ. Α, πολύ ωραία πράγματα ρε. Μια σπιδούλα και ένα ποτάκι. Και είσαι ακόμα 6 level. 10 είμαι. Α, τον άλλον Γκάρεν έβλεπα. Μαλακάς. Βασικά όχι, δεν του πάω. Άμα είναι να του πάει κάποιος άλλος. Πήγαινε του μαζί με τον άλλον. Εγώ αυτό το πράγμα που έχεις βγάλει το έχω βγάλει εδώ και ώρα και με μπότες. Μπράβο, εγώ θέλω να βγάλω και κάτι άλλο εκτός από αυτή τη βλακιά. Και επίσης έχω και 1000 money. Μην πας. Ναι, σιγά μην πάω. Τι μου κάνει, what the fuck. Είναι η ούλτη του Κάρθου, στο είπα. Και τι μας κάνει. Damage. Δεν μου σκάσει καθόλου damage. Επειδή ίσως είχες την ασπίδα σου και είσαι και tank. Που επίσης δεν έχει βγάλει life. Για κάποιο λόγο. Εγώ δεν έχω βγάλει life, πως καλά. Φάκου. Ξέρεις τι να βγάλεις μετά. Ναι. Τι. Θα σου δείξω όταν... Άμα ζήσω! Άμα ζήσω! Άμα. Πάω να τον φάω μία... Δεν γίνεται. Τι γίνεται, 14 level! Καλά, και εγώ 13. Θα βγάλω δύναμη της τριάδας. Όχι. Τι να βγάλω. Αυτό πιο μετά. Να βγάλεις ο μανδύας του ηλίου, κάπως έτσι. Είναι ζωής. Ναι. Μανδύας του ηλίου. Τι μου δίνει. Ζωή και θωράκιση. Α, αυτό παίζει να το... Άρα πουλάμε αυτό. Πουλάμε και αυτό. Νομπό! Φύγε. I'm coming to there. Πάμε να φάμε το δράκο. Περίμενε. Πρώτα πρέπει να φάμε εδώ. Και μετά πάμε για Ζιντζάου. Ο Λυσίν βασικά. Τι Ζιντζάου. Λυσίν. Κοίτα, το κιές το ίδιο. Μόνο να το σκότωσω το δράκο, παιδιά. Σιγά μπορείς. Δεν το ξέρω, αλλά έτσι. Θέλω για να... Θα μου σκάει υπερβολικό πολύ damage. Κοίτα εδώ πως θα έρθω και θα σου πάρω και το δράκο. Α, για λίγο. Target team. Όλοι πάμε. Target team. Πάμε, ακολούθα.
πας? Ακολούθα που σου λέω. Προς τα πού περίμενε. Τρέχω πάνω αργά. Κάτσε να κάνω εγώ την Q. Πού πάτε ρε όλοι? Mid. Χαίρομαι πολύ. Όχι. Ο Λυσίν θα έρθει, θα έρθει. Ποιος λυσίν ρε, δεν έχουν καν λυσίν. Αυτό που έχουνε μωρέ. Καλός, νάτος. Πάμε πάνω του. Γιατί? Γιατί να μην πάμε πάνω του, είμαστε όλοι. Γιατί είναι μες στο τάρετ και είναι και 3. Γι' αυτό σου λέει κάτι. Μόνος μου τους πήγα όμως πάλι. Πάλι. Sorry κιόλας. Και μετά λες εγώ φταίω που πεθαίνω. Ναι, με τέτοια ομάδα εγώ φταίω. Να σου πω, γιατί να πας. Πες μου έναν λόγο να πας. Πες μου έναν λόγο να πας. Έναν λόγο πες μου. Να τους σκοτώσουμε. Μες στο τάρετ τους. 3 άτομα μες στο τάρετ τους. Γιατί όχι. Γιατί ο μόνος που έχει life είσαι εσύ. Και δεν έχεις βγάλει και πολύ ακόμα. Και πεθάναμε. Ωραία. Έχεις Θα μου 2.100 live. Δεν μπορούμε ακόμα με 2.100 live να τους μπαίνουμε μες στο target σε 3 άτομα. Όταν πας 3.000 ναι. Και εγώ επίσης δεν έχω damage ακόμα. Σκάω μόνο 276. Α, και αυτό είναι λίγο. Προφανώς. Ο άλλος πάει μόνος του. Εσύ σκάς 161. Βλέπεις. Άστον, θα ψοφήσει. Και... Είμαι ηλίθιος. Τώρα ποιος σου φταίει. Δεν μου φταίει κανείς. Πάτα ή. Δεν έχω. Α, fuck. Γιατί να σκάσεις όλη την. Μήπως οδηθεί, αλλά δεν. Τι έχει να φοβηθεί ρε, τον έχετε καραφιντάρει. Έχει 12. Πρέπει να το πάμε team fight. Έχεις αυτό είναι. 1-9. Τα 9 από τα 10 kills είναι δικά σου. Θα χάσουμε που σου έλεγα. Δεν θα χάσουμε, το έχουμε το game. Τώρα να βγάλω τη δύναμη της τριάδας. Όχι, το βγάλεις αυτό που σου είπα. Ναι. Τώρα να βγάλεις... Παγωμένο σφυρί. ναι. Αυτό θα έβγαζα. Δεν έχω λεφτά. Καλά, anyway. Πάω μαζί σας. Έρχομαι. Της πουτάνας είναι. Πάμε στο Λυσινόλι. Λύση. Αυτό το μαλάκα μου, πώς το λένε. Χινζάο. Χινζάο. Όχι, στον Χινζάο. Χιν. Κάνε με protect. Έτσι κάνουμε. Δεν έρχονται, φοβούνται. Το έχει βγάλει άλλη. Εγώ γυρνάω, παίρνω ένα item. Βασικά δεν παίρνω item. Παίρνω λίγα ποτάκια και έρχομαι τρέχοντας. Γιατί πήρα 5, δεν πειράζει. Επίσης, gamers, δεν σας μιλάω καθόλου. Είμαι επικεντρωμένος. Πάμε λύσιν. Αν δεν το πεις σωστά δεν έρχομαι ρε. Ζινζάο. Χίνζα. Πάμε όλοι μαζί του, ρε. Όλοι πάνω. Όλοι, μπου! Κιέσερ. Και δεν μου σκάσει ούτε για ένα hit.
Είδες, άμα πηγαίνουμε όλοι μαζί τι κάνουμε. Άστον, αυτόν τον έχω μόνος μου. Εντάξει, πήγαινε. Όπα. Έλα και εσύ από εδώ, έλα και εσύ από εδώ. Δεν μπορώ, είμαι πάρα πολύ αργός. Έρχομαι εγώ από εδώ. Πάμε ρε. Α, τους σκοτώνουν. Α, σκατά. Άστα. Άστα ρε να πάρω λίγο live. Θα πάω στον άλλο Γκάρον. Μήπως τον έχω. Βασικά, σίγουρα τον έχω, αλλά anyway. Αυτό έλειπε. Είναι AFK το μισό game. Είναι 8 level, 9, 10. 10. Όχι! Τι φάση, πάτε καλά. Οπ, βοήθεια. Help, help. Ω, θα μου έρθει. Μου έρχεται. Έλα από εδώ, από εδώ. Κρύψου εδώ μέσα. Έχεις ulti. Όχι. Σε Σε 8 πόση? δευτερόλεπτα. Τρέχα, Ω, τρέχα. γάμου. Τώρα έχω ulti. Χώσ' του. Σκότωσε τον. Μπράβο. Πήγαινε του. Τον έχεις τον άλλο. Ελπίζω. Τον έχεις, Ναι ρε. Εντάξει, φίλε. Τρέχα. Τι, θέλει να σκοτώσουν Δράκο τώρα αυτή. Καλά, ναι. Άστα. Ναι, μας έρχεται. Το ξέρω. Την έκανα slow. Ωραία, πήραμε Dragon. Πήγα να πω πήραμε Dragon. Dragon. Οκ. Ρε, ο άλλος έχει φτάσει, ο Τρίνταμερ έχει φτάσει μέσα στο Nexus. Το ξέρω. Και καλά κάνει. Help. Α, μπράβο, δεν σε είχα δει. Yes! Το yes. Fuck you, σου λέει. Ο Τρίνταμερ είναι 16. Εντάξει. Κι εγώ. Κάπως. Πόσα kill έχεις κάνει? 6. Συν 2. 2. 6 έχω κάνει. Εγώ 2. Mm. Όπα. Οπ. Τι καμαράκι έκανα. Έρχομαι. Έρχομαι κι εγώ. Να τους πάμε. Περίμενε. Πρέπει να τους σκάσουμε λίγο damage. Έχω ulti γι' αυτό. Ο Τρίνταμερ πάει να σκοτώσει, ρε. Φάτε τα minions κάπως από μακριά. Μπράβο, φύγε. Έτσι να μην μπορέσουν να πλησιάσουν το turret μέχρι να μαζευτούμε όλοι. Γαμώ την ulti του. Πάει καλίστα. Περιμένετε λίγο μέχρι να έρθει ο Κάρθος. Βασικά είναι η AFK. Κάτσε να του σκάσω λίγο damage εγώ έτσι, γιατί αλλιώς. Μη. Καλά, πάμε. Χωνόμαστε. Γιατί. Φεύγα. Έζησε. Σπάμε το τάρετ. Άνετ. Πάμε Λυσίν. Ποιος είναι ο Λυσίν? Χίνσις. Όχι Λυσίν, πώς το λένε. Περίμενε, μην πάρεις το red, το θέλω. Για να τους κάω περισσότερο.
Μην πάρεις Ναι, το εγώ ρε. θα σπάσω, θα σκοτώσω Ωραία, τον. φύγε. Σκοτώσω τον. Τι παραδόθηκε. Ναι, παραδόθηκαν. Μπλε. GG! Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και χθες και αύριο και μεθαύριο. Επειδή ήταν 2 βίντεο. Και bye bye! Κλείσε βίντεο. Σε διατάζω. Χω! Δεν κλείνει το βίντεο. Βίντεο κλείσε. Κλείσε, δεν κλείνει το βίντεο. Καλά, γεια σας. Δεν κλείνει το βίντεο, ρε. Δηλαδή το πιστεύεις δεν κλείνει το βίντεο.